Εδώ είμαστε με την ομάδα Robo 16 Plus από το 16ο Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας. Θα ξεκινήσει την παρουσίαση. Πολύ ωραία. Γεια σας, είμαστε η Robo 16 Plus από το 16ο Δημοτικό Σχολείο Καλαμάτας και εγώ είμαι ο Παναγιώτης. Θα σας παρουσιάσουμε το project μας με τίτλο Olive Guard. Μια έξυπνη δακοπαγίδα που ανιχνεύει και καταμετρά αυτόματα τον πληθυσμό του δάκου στον ελαιώνα. Ο δάκος της ελιάς αποτελεί μια από τις μεγαλύτερες απειλές για την ελαιοπαραγωγή καθώς καταστρέφει τον καρπό και υποβαθμίζει την ποιότητα του ελαιολάδου. Χαρακτηριστική ήταν η περσινή ελαιοκομική περίοδος για τον νομό Μεσσηνίας, όπου σε ορισμένες περιοχές ο δάκος κατέστρεψε σχεδόν ολοκληρωτικά την παραγωγή, οδηγώντας πολλούς αγρότες απόγνωση. Η παρακολούθησή του γίνεται συχνά χειροκίνητα ή με καθυστέρηση, ενώ η αντιμετώπιση του βασίζεται σε εκτεταμένη χρήση φυτοφαρμάκων, επιβαρύνοντας το περιβάλλον και αυξάνοντας το κόστος για τους παραγωγούς. Μια πρόταση για να λυθεί το πρόβλημα είναι η έξυπνη δακοπαγίδα Olive Guard, που χρησιμοποιεί αισθητήρες θερμοκρασίας και υγρασίας, μεταφέροντας τις περιβαλλοντικές συνθήκες που επικρατούν στον ελαιώνα σε πραγματικό χρόνο στο κινητό του αγρότη. Επίσης, η δακοπαγίδα ενσωματώνει ανιχνευτή κίνησης για να μπορεί να καταγράφει την είσοδο του δάκου στο εσωτερικό της, αφού ο δάκος έλκεται από ένα ειδικό υγρό φερομόνες σε συνδυασμό με αμμονία που υπάρχει μέσα σε αυτή. Ο ανεμιστήλας λειτουργεί καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, προωθώντας τη μυρωδιά προς το εξωτερικό της παγίδας. Παράλληλα, η κάμερα τεχνητής νοημοσύνης επιβεβαιώνει αν το έντομο που εισήλθε στην παγίδα είναι δάκος ή κάποιο άλλο. Έτσι, καταμετρείται μόνο ο πληθυσμός του δάκου. Η παγίδα Olive Guard τροφοδοτείται από ένα φωτοβολταϊκό πάνελ. Σταυρούλα, κάνε μας μια επίδειξη ότι ένας δάκος και ένα άλλο έντομο εισέρχονται στο εσωτερικό της παγίδας. Δάκος. Ο αισθητήρας κίνησης καταλαβαίνει ότι ένα έντομο εισήλθε στο εσωτερικό της παγίδας και ανάβει το πράσινο λαμπάκι. Η κάμερα τεχνητής νοημοσύνης επιβεβαιώνει ότι αυτό το έντομο είναι δάκος και το καταμετρά. Κουνούπι. Ο αισθητήρας κίνησης καταλαβαίνει ότι ένα έντομο εισήλθε στο εσωτερικό της παγίδας και ανάβει το πράσινο λαμπάκι. Η κάμερα τεχνητής νοημοσύνης επιβεβαιώνει ότι αυτό το έντομο δεν είναι δάκος και δεν το καταμετρά. Στην οθόνη μπορείτε να δείτε την υγρασία, θερμοκρασία, την υγρασία και τον πληθυσμό του δάκου στον ελαιώνα. Το όφελος από την υλοποίηση του project μας είναι η προστασία της ελαιοκαλλιέργειας από την απειλή του δάκου. Με το Olive Guard οι παραγωγοί μπορούν να λαμβάνουν πιο γρήγορες και τεκμηριωμένες αποφάσεις, μειώνοντας την αλόγιστη χρήση φυτοφαρμάκων και προστατεύοντας το περιβάλλον. Παράλληλα, βελτιώνεται η ποιότητα της παραγωγής και ενισχύεται η βιώσιμη γεωργία με αξιοποίηση σύγχρονων τεχνολογιών. Μπράβο, πολλά συγχαρητήρια παιδιά για την προσπάθεια. Πολλά συγχαρητήρια.